Όσο πάμε μπροστά, εσείς μένετε πίσω. Άμα παίξεις μαζί μου, θα έρθω να σε γαμίσω. Εγώ είμαι ο Κιγκάντζο, για τον δελφό θα σπάσω. Τα χέρια με μα θα βάψω και δεν θα διστάσω. Τώρα είμαστε εδώ με την αλήθεια. Πάνω μου 2 κολάρες, είναι από Βραζιλία. Είναι απλά ένας αριθμός, κάλεσε με και θα έρθω. Άμα προκαλέσεις, για ύπνο θα πέσεις. Εδώ είναι Gangland, οπλίζω όπλο κλικ-κλακ. Με τα αδέρφια στο κλαμπ, καθόμαστε πίσω στα μπακά. Μα πότε βλάκα το στόμα σου σε μας ανοίξεις. Όχι δεν θα αντιμιλήσεις, στα επίγοντα θα καταλήξεις. Τώρα είμαστε εδώ, μέσα στην πλατεία. Με την πέχα κάνω burnout και δεν κάνω μαλακία. Δεν κάνουμε φασαρία με τα αδέρφια στην πλατεία. Θες να μπεις κόντρα μαζί μας, αλλά κάνεις σαν κυρία. Εδώ είναι Gangland, οπλίζω όπλο κλικ-κλακ. Με τα αδέρφια στο κλαμπ, καθόμαστε πίσω στα μπακά. Μα πότε βλάκα το στόμα σου σε μας ανοίξεις. Όχι δεν θα αντιμιλήσεις, στα επίγοντα θα καταλήξεις. Τώρα είμαστε εδώ με την αλήθεια. Πάνω μου 2 κολάρες, είναι από Βραζιλία. Είναι απλά ένας αριθμός, κάλεσε με και θα έρθω. Άμα προκαλέσεις, για ύπνο θα πέσεις. Μες στο μπλοκί σαν το ροκί, θα οπλίσουμε το μπλοκί. Έρχομαι να σε βρω, καριόλα αλλά είμαι με το μπρο. Κάθομαι στο κινητό, δουλειά έχω τώρα εδώ. Και θα κάνω ό,τι μπορώ, άμα είναι καλό. Όχι δεν θα κάνω πίσω, όποιος έρθει θα του δείξω. Άμα θες να σε διαλύσω, τότε θα στο αποδείξω. Εμείς δεν πέφτουμε κάτω, ό,τι λέω το κάνω. Επειδή άμα σηκωθώ θα σε γαμίσω πάλι. Για ξαναπες το πάλι, τραβάω τη σκανδαλή. Με τον μπρο καθόμαστε και κάνουμε τα δικά μας καλά. Μετράγαμε λεφτά, στη τσέπη με τρίτα. Τόλμα να ξαναπείς μαλάκια ξανά για μας. Είμαι μες στην πέχα, εσύ κάθεσαι σε καρέκλα. Όσο έβγαζα λεφτά, εσείς τρώγατε σκάτα. Είμαι με τον αδελφό και κάνουμε ό,τι πρέπει. Τα νταλαβέρια στο γκαζέτι είναι φέντι. Τώρα είμαστε εδώ με την αλήθεια. Πάνω μου 2 κολάρες, είναι από Βραζιλία. Είναι απλά ένας αριθμός, κάλεσε με και θα έρθω. Άμα προκαλέσεις, για ύπνο θα πέσεις. Εδώ είναι Gangland, οπλίζω όπλο κλικ-κλακ. Με τα αδέρφια στο κλαμπ, καθόμαστε πίσω στα μπακά. Μα πότε βλάκα το στόμα σου σε μας θα ανοίξεις. Όχι δεν θα αντιμιλήσεις, στα επίγοντα θα καταλήξεις.